Σε αυτό το επεισόδιο θα φτιάξουμε κεραμικό αυγό με ντεκουπάζ. Γεια σας, είμαι η Debbie και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούργιο βίντεο. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και θα φτιάξουμε ένα κεραμικό αυγό με ντεκουπάζ. Έχουμε λοιπόν ένα διαιρούμενο κεραμικό αυγό, το οποίο στο κάτω μέρος θα το βάψω με το βελιγράδι ή με το μπέζ μου χρώμα. Το αφήνω να στεγνώσει και το πάνω μέρος θα το βάψω με σκούρο χρώμα. Και θα το αφήσω να στεγνώσει. Ετοιμάζω την χαρτοπετσέτα μου. Έχω επιλέξει μια χαρτοπετσέτα με λουλουδάκια. Με ένα βρεγμένο πινέλο την κόβω. Το δοκιμάζω επάνω στο αντικείμενο. Κόβω και το κάτω μέρος. Θα χρειαστώ 2 κομμάτια, θέλω να βάλω και από τις 2 πλευρές του αυγού. Ετοιμάζω και το δεύτερο κομμάτι μου λοιπόν. Και με κόλλα για ντεκουπάζ θα κολλήσω τη χαρτοπετσέτα επάνω στο αυγό. Προσεκτικά ξεκινάω από τις άκρες για να μην κάνω ζάρες. Θα κολλήσω λοιπόν τις 2 άκρες πρώτα. Θα σκίσω τη χαρτοπετσέτα μου έτσι ώστε εκεί που κάνει καμπύλη να μην μου κάνει ζάρα. Έτοιμο το πρώτο κομμάτι, κολλάω και το δεύτερο κομμάτι με τον ίδιο τρόπο. Όπως βλέπετε έχει κολλήσει και τα 2 κομμάτια και τώρα μέχρι να στεγνώσει θα περάσω και θα κάνω κρακελέ ενός συστατικού στο πάνω μέρος του αυγού. Εφαρμόζω λοιπόν το κρακελέ. Όπως έχω πει πολλές φορές, λεπτή στρώση, μικρά σκασίματα, πιο παχιά στρώση, πιο χοντρά σκασίματα. Τα αφήνω να στεγνώσουν. Τώρα λοιπόν θα βάψω το υπόλοιπο αυγό με ένα γαλάζιο χρώμα, ακριλικό. Θα το βρείτε και αυτό κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Βάφω λοιπόν το κάτω μέρος του αυγού. Τα αφήνω να στεγνώσει. Και εδώ έχει στεγνώσει το κρακελέ μου, βλέπετε πόσο γυαλιστερό και όμορφο είναι. Και με ένα σταμπαδόρο σφουγγάρι θα βάψω με το δεύτερο χρώμα. Το μυστικό λοιπόν στο κρακελέ ενός συστατικού για να κάνετε ωραία ραγίσματα είναι να μην περνάτε πολλές φορές από το ίδιο σημείο. Δηλαδή 2 φορές και φεύγετε, πάτε στο επόμενο. Στεγνώνω με το πιστολάκι για να μην περιμένω, για να εμφανιστούν τα σκασίματα. Και τώρα, επειδή θέλω να κολλήσω και εδώ χαρτοπετσέτες και η χαρτοπετσέτα είναι πάρα πολύ λεπτή, σε ορισμένα σημεία καλύπτω τα ραγίσματα με χρώμα, γιατί δεν θέλω να φαίνονται τα λουλούδια που θα κολλήσω σαν να έχουν ραγίσματα από κάτω. Προετοιμάζω και τη δεύτερη χαρτοπετσέτα. Κόβω τα κομμάτια που θέλω να χρησιμοποιήσω.
Και εδώ κοιτάω στο περίπου πώς θα τα κολλήσω και πού ακριβώς θα τα κολλήσω. Βλέπετε ότι τα κολλάω στα σημεία που έχω περάσει ξανά χρώμα, έτσι ώστε η χαρτοπετσέτα μου να μην είναι πάνω στα ραγίσματα. Θα κολλήσω και μικρότερα κομμάτια χαρτοπετσέτας. Τα κόβω πάλι με τον ίδιο τρόπο, με βρεγμένο πινέλο. Και θα τα κολλήσω και αυτά τα κομματάκια επάνω στο αυγό. Έτοιμο και το πάνω μέρος του αυγού, βλέπετε τι ωραία κρακελαρίσματα μου έχει δώσει το κρακελέ μου. Τα αφήνω να στεγνώσουν. Έχω περάσει ήδη βερνίκι. Στο αυγό μου θα κάνω και μερικές πιτσιλιές. Εδώ κάνω τις πιτσιλιές με το Εδιμβούργο. Και το αυγό μας είναι έτοιμο. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!